Γεια σας, είμαι ο Παναγιώτης και σήμερα θα σας δείξω τη ραφιέρα που έχω στο σαλόνι μου. Χρησιμοποιώντας λίγα ξύλα και τη φαντασία μου, μην κοροϊδεύετε εσείς που με ξέρετε, σκέφτηκα αυτή τη βιβλιοθήκη που είναι χρηστική και φυσικά ωραία αισθητικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τα εργαλεία για αυτή την κατασκευή είναι επαναφορτιζόμενο δαπανοκατσάβιδο, σέγα και το τριβείο μας. Τα υλικά για αυτή την κατασκευή είναι δύο ορθοστάτες μπροστινοί 10 εκατοστά στο πλάτος, ένας ορθοστάτης πλάτης 20 εκατοστά στο πλάτος, καθώς και 5 ράφια εκ των οποίων το ένα είναι η βάση. Και μην ξεχνάμε ποτέ τους κανόνες ασφαλείας. Πάντα γάτια και φυσικά τη μάσκα. Νομίζω ότι η κατασκευή μου στο 1,60 ύψος είναι ό,τι πρέπει. Έχω επιλέξει και οι τρεις ορθοστάτες να είναι πάνελ πεύκου, γιατί μετά τη βαφή θα έχω καλύτερο αισθητικό αποτέλεσμα. Για να δω την απόχρωση της βαφής μου, θα περάσω πρώτα τη βαφή σε ένα ρετάλι που έχω και μετά στους ορθοστάτες μου. Μετά θα τοποθετήσω τα ράφια μου ανά 32 εκατοστά. Για να μην φαίνονται οι βίδες από μπροστά, θα χρησιμοποιήσω τη γωνία στα ράφια μου. Τοποθέτησα 8 γωνίες στους δύο μπροστινούς ορθοστάτες. Και έχω βάλει το σίδερο στην πρίζα. Όχι για να σιδερώσω ένα πουκάμισο, γιατί είμαι άχρηστος, αλλά για να περάσω την ταινία περιθωρίου στα ράφια μου. Ελάτε να σας δείξω. Άρε μάνα, τι κάνω. Έχω φτάσει στο τελευταίο στάδιο και είμαι έτοιμος να βιδώσω τους δύο μπροστινούς ορθοστάτες. Πάμε να σας δείξω. Η ραφιέρα μου είναι έτοιμη. Σε λιγότερο χρόνο από ό,τι περίμενα και νομίζω είναι πολύ εντυπωσιακή.